Οι συναλλαγές ξένου συναλλάγματος είναι η διαδικασία αγοράς και πώλησης νομισμάτων για να βγάλετε κέρδος από τις κινήσεις των συναλλαγματικών ισοτιμιών. Περιλαμβάνει συναλλαγές ζευγών νομισμάτων όπως Euro USD, GBP USD και USD JPY. Για παράδειγμα, το ευρώ έναντι του δολαρίου ΗΠΑ είναι το πιο συχνά διαπραγματεύσιμο ζεύγος νομισμάτων. Θα δείτε αυτή τη συναλλαγματική ισοτιμία να αναφέρεται ως εξής. Euro USD 1,1000. Το πρώτο νόμισμα το ευρώ είναι το βασικό, και το δεύτερο το δολάριο είναι το νόμισμα που αναφέρεται στην τιμή. Η συναλλαγματική ισοτιμία λέει πόσες μονάδες του νομίσματος προσφοράς μπορείτε να αγοράσετε με μία μονάδα του βασικού νομίσματος. Εάν το ζεύγος Euro USD αναφέρεται ως 1,1000, σημαίνει ότι χρειάζεστε 1,1 δολάριο για να αγοράσετε 1 ευρώ. Ή αλλιώς, 1 ευρώ αγοράζει 1 δολάριο και 10 λεπτά. Τα περισσότερα ζεύγη νομισμάτων αναφέρονται με 4 δεκαδικά ψηφία για πιο ακριβή ισοτιμία συναλλάγματος. Το τέταρτο δεκαδικό ψηφίο είναι αυτό που αναφέρεται ως PIP. Το PIP είναι η μικρότερη κίνηση τιμής που μπορεί να κινηθεί ένα ζεύγος νομισμάτων και έτσι υπολογίζεται επίσης το πιθανό κέρδος ή απώλεια σας από τις συναλλαγές Forex. Για παράδειγμα, εάν ανταλλάξετε δολάρια ΗΠΑ για να αγοράσετε 100.000 ευρώ και η τιμή αυξηθεί από 1,1000 σε 1,1005, το κέρδος σας θα ήταν 5 pips ή το ισοδύναμο των 50 δολαρίων. Αλλά αν η τιμή κινηθεί προς την αντίθετη κατεύθυνση κατά 5 pips το 1,0995, θα χάνετε 5 pips ή το ισοδύναμο των 50 δολαρίων. Η κίνηση των τιμών μεταξύ των νομισμάτων θα ποικίλει ανάλογα με τις συνθήκες της αγοράς. Αλλά όπως μπορείτε να δείτε, ακόμη και η μικρότερη μεταβολή της τιμής μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικά κέρδη ή απώλεια. Όλα εξαρτώνται από το μέγεθος της συναλλαγής σας. Στις συναλλαγές Forex, τα νομίσματα διαπραγματεύονται σε παρτίδες. Μια τυπική παρτίδα είναι το ισοδύναμο της διαπραγμάτευσης 100.000 μονάδων νομίσματος. Αλλά μπορεί να πέσει τόσο χαμηλά όσο ένα μικρό λότ, που είναι 1000 μονάδες νομίσματος. Όσο μεγαλύτερο το μέγεθος της παρτίδας σας και ανάλογα με το πόσο μακριά κινείται η τιμή, τόσο περισσότερα μπορείτε να κερδίσετε ή να χάσετε. Το ποσό συναλλαγής εξαρτάται από εσάς και θα ποικίλει ανάλογα με την ανοχή ρίσκου, το υπόλοιπο του λογαριασμού και τη διαθέσιμη μόχλευση. Στις συναλλαγές Forex, η μόχλευση επιτρέπει να κάνετε συναλλαγές σε πολύ μεγαλύτερα μεγέθη παρτίδων από την αξία του λογαριασμού σας. Για παράδειγμα, εάν έχετε 100 δολάρια στον λογαριασμό συναλλαγών σας και ο χρηματοπιστωτικός μεσίτης σας επιτρέπει μόχλευση από 1 έως 200, τότε μπορείτε να κάνετε συναλλαγές μέχρι και 20.000 δολάρια. Εάν θέλετε να ξεκινήσετε, θα χρειαστεί να ανοίξετε έναν λογαριασμό σε έναν αξιόπιστο χρηματοπιστωτικό μεσίτη Forex, όπως η TIO Markets. Η TIO Markets παρέχει πρόσβαση στην αγορά συναλλάγματος μέσω των διαδικτυακών πλατφορμών συναλλαγών τους. Σας επιτρέπει να προβάλλετε και να αναλύσετε παραστάσεις τιμών για πολλά διαφορετικά ζεύγη νομισμάτων και στη συνέχεια να εκτελέσετε τις συναλλαγές σας στην αγορά συναλλάγματος. Μεταβείτε στο tiomarkets.com για να μάθετε περισσότερα και να καταχωρήσετε τον λογαριασμό συναλλαγών Forex σας.